Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάναμε λοιπόν τα τετραγωνάκια μας. Θέλουμε να κάνουμε την κουβερτούλα μας ή την τσαντούλα μας ή την μπλουζίτσα μας, το μαξιλάρι μας, αυτό που θέλουμε να κάνουμε τέλος πάντων, και θέλουμε να τα ενώσουμε. Πώς θα τα ενώσουμε? Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Έχω ήδη δείξει και εγώ αρκετούς τρόπους για να τα ενώσουμε, και με αόρατη ραφή. Και αυτός ο τρόπος είναι μια αόρατη ραφή. Θα χρησιμοποιήσουμε την βελόνα ραψίματος και κλωστούλα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι η θηλιά μας αποτελείται από αυτές τις δύο, αυτό το νι εδώ, αποτελείται από το ένα μέρος εδώ μπροστά μας και ένα το πίσω. Το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ, μπρος πίσω. Η μπροστινή λοιπόν θηλιά και η πίσω θηλιά εδώ, και τοποθετούμε τώρα για να ενώσουμε με την τεχνική της παπλώματοραφής. Τοποθετούμε τα κομματάκια μας έτσι, η καλή πλευρά προς τα επάνω, οι γωνίες να είναι η μία γωνία εδώ να βλέπει τη γωνία του άλλου του πλεκτού μας, του άλλου τετραγώνου μας, έτσι, και τα τοποθετούμε λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο. Τα τοποθετούμε κατά αυτόν τον τρόπο αν θέλουμε να τα δουλέψουμε εδώ, ξαπλωμένα κάτω. Κατά αυτόν τον τρόπο όμως, αν θέλουμε να τα δουλέψουμε στο χέρι, τα πιάνουμε πολύ απλά έτσι και τα σηκώνουμε και έχουμε τις ανάποδες να επανωτίζουν. Δηλαδή αν τα δουλέψουμε στο χέρι έχουμε τις ανάποδες να επανωτίζουν. Αλλιώς τα ανοίγουμε ξανά εδώ, οι καλές από πάνω, και δουλεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Εγώ αρχίζω έτσι, αλλά επειδή είναι πιο εύκολο να το δουλέψουμε έχοντας το στο χέρι, θα συνεχίσω δουλεύοντας στο χέρι. Λοιπόν, παίρνουμε την κλωστούλα μας. Εγώ πήρα ένα χρώμα να κάνει αντίθεση. Εσείς φυσικά θα χρησιμοποιήσετε ένα χρώμα που να ταιριάζει με το πλεκτό σας, με το χρώμα της κλωστής που έχετε χρησιμοποιήσει. Αν είναι μονόχρωμο θα χρησιμοποιήσετε το ένα από τα δύο, αλλιώς θα επιλέξετε εσείς τέλος πάντων το χρώμα που να ταιριάζει με το πλεκτό σας. Λοιπόν, για να δουλέψουμε την τεχνική της παπλώματοραφής χρησιμοποιούμε τις πίσω. Είπαμε εδώ είναι η θηλιά μας, η μπροστινή και η πίσω. Χρησιμοποιούμε λοιπόν τις πίσω. Δηλαδή αυτή είναι εδώ, την κάτω. Τη θηλιά, εδώ, την κάτω. Τοποθετούμε λοιπόν, περνούμε τη βελόνα μας εδώ, σε αυτή τη θηλιά εδώ την κάτω, στην πίσω τη θηλιά εδώ, την τραβούμε. Στη συνέχεια τοποθετούμε τη βελόνα μας στην πίσω θηλιά, στην πίσω θηλιά εδώ του άλλου, του διπλανού τετραγώνου, και την περνούμε και εδώ και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Στην πίσω θηλιά πάμε εδώ στο αριστερό μας κομμάτι, στην πίσω θηλιά του αριστερού κομματιού μας και περνούμε την κλωστή μας εδώ. Στην πίσω θηλιά, στην επόμενη πίσω θηλιά του δεξιού μας τετραγώνου και περνούμε την κλωστή. Στην επόμενη πίσω θηλιά εδώ του επόμενου τετραγώνου και περνούμε την κλωστή. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο στην επόμενη πίσω θηλιά του δεξιού τετραγώνου εδώ και συνεχίζουμε. Και όπως είπα, τα παίρνω εγώ στο χέρι μου έτσι, γιατί έτσι με βολεύει περισσότερο. Δουλεύω στην
πάντα στην πίσω θηλιά, στην πίσω επόμενη θηλιά πρώτου τετραγώνου και στην επόμενη πίσω θηλιά του πίσω τετραγώνου. Κάνουμε λοιπόν εδώ στην πίσω θηλιά αυτού του τετραγώνου και στην πίσω θηλιά αυτού του τετραγώνου. Στην πίσω θηλιά από μέσα προς τα έξω, από μέσα προς τα έξω, στην πίσω θηλιά του ενός τετραγώνου. Τώρα πάω από μέσα προς τα έξω στο επόμενο τετράγωνο από μέσα προς τα έξω στην επόμενη, στην πίσω θηλιά πάντα, στην εσωτερική στην προηγούμενη περίπτωση του επόμενου τετραγώνου, από μέσα προς τα έξω στην επόμενη πίσω θηλιά του επόμενου τετραγώνου και ούτω καθεξής. Τελευταία φορά και να δούμε πως βγαίνει. Από μέσα προς τα έξω, επόμενο τετράγωνο, από μέσα προς τα έξω. Τώρα, για να μην συνεχίσω για πολλή ώρα και είναι πολύ μακρύ το βίντεο, παίρνουμε τις δυο τις κλωστές αυτές εδώ και τις τραβούμε εδώ και σφίγγουμε εδώ και όπως βλέπετε παρότι το χρώμα είναι διαφορετικό, η γραφή μας είναι αόρατη. Αν ήταν του ιδίου χρώματος, εγώ χρησιμοποίησα επίτηδες. Αντίθετη κλωστή για να δείτε ότι στην πραγματικότητα δεν φαίνεται τίποτα. Και βέβαια μετά δένουμε την κλωστή μας, κάνουμε τον κόμπο μας για να μην μας φύγει. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.